Γεια σου, Ορέστη. Γεια σας. Για πες μας, που είσαι μαθητής? Για τη Γερμανία. Ναι. Εντάξει. 6 χρόνια είμαι εδώ. 6 χρόνια. Ναι. Από πού ήρθες? Εγώ ήρθα από την Αθήνα. Φυσικά, γιατί θέλαν οι γονείς σου προφανώς, Για το οικονομικό κομμάτι πιο πολύ. Εννοείται. Πώς σου φαίνεται εδώ? Εντάξει. Δεν έχω προσαρμοστεί από την αλήθεια. Εδώ και 6 χρόνια. Ναι, δεν μ' αρέσει. Είναι σαν να έχω έρθει, δεν ξέρω. Γιατί δεν σου αρέσει? Είναι ο κόσμος, είναι ο καιρός κάθε μέρα το ίδιο, κρύο. Και δεν μου πολύ αρέσει. Δεν έχω μάθει και τη γλώσσα και πολλά. Έχεις επαφή μόνο με Έλληνες ή και με Γερμανούς? Μόνο με Έλληνες έχω. Καφετέριες, τα πάντα Έλληνες. Με Γερμανούς προσπάθησες να έχεις επαφές? Με Γερμανούς προσπάθησα όταν ήρθα. Πήγες γερμανικό σχολείο ή κατευθείαν ελληνικό? Πήγα 3 χρόνια σε γερμανικό σχολείο. Προσπάθησα να έρθω σε επαφή με πολλούς Γερμανούς, δεν μου βγήκε. Γιατί, Ορέστη? Είναι και το θέμα της γλώσσας, είναι και το θέμα του bullying πιο πολύ, που μπορεί να κάνουν στα γερμανικά και αυτό. Ήσουν το μόνο ξένο παιδί στο σχολείο, το γερμανικό? Όχι, εδώ στη Γερμανία συνηθίζεται και έχει πολλούς Τούρκους. Στην τάξη σου Στην τάξη ήταν 20 Τούρκοι και 15 Γερμανοί. τόσο μεγάλη τάξη ήσασταν? Και ήσουν ο μοναδικός Έλληνας? Ναι. Πιο πολύ επαφή είχες με τους Τούρκους ή με τους Γερμανούς? Να σας πω την αλήθεια, επειδή είμαι μισός Αλβανός και είμαι και μισός Έλληνας, τα βρήκα πιο πολύ με τους Τούρκους. Πιο φιλική? Ναι. Κάνατε παρέα εκτός σχολείου? Εκτός σχολείου όχι, δεν έκανα, μόνο στο σχολείο. Μετά γιατί άλλαξε σχολείο και ήρθε στο ελληνικό? Γιατί δεν μου άρεσε το γερμανικό καθόλου, επειδή υπήρχε και το bullying. Δεν σε έκανε αισθάνεσαι άνετα, Όχι. Εδώ? Εδώ προσαρμόστηκα πιο γρήγορα, να σας πω την αλήθεια, και με τους καθηγητές και με τα παιδιά. Εδώ έχεις παρέες, φαντάζομαι. Ναι. Περνάς πιο καλά? Από το γερμανικό εννοείται. Τώρα τι τάξη είσαι? Τώρα είμαι Β' Λυκείο. Και τα όνειρά σου για μετά? Θα φύγω Ελλάδα, στην Αθήνα. Θα δώσεις εξετάσεις? Πώς το σκέφτεσαι? Πανελλήνιες εγώ δεν δίνω. Περνάω με το βαθμό μου. Και θέλω να πάω σε σχολή μηχανολόγων μηχανικών στην Αθήνα και να τελειώσω. Και όταν επιστρέψεις θα ξαναγυρίσεις Γερμανία? Δεν ξέρω. Δύσκολο. Δύσκολα, Άρα τα μελλοντικά σου όνειρα μόνο Ελλάδα? Ναι. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ, Ορέστη. Τίποτα.